σένα. Κατράς Μαντρακάς Ζήρος. Είμαστε μάρτυρες της άφηξης του Κατρά στο Απίδι. Είναι πολύ ωραία εδώ. Θέλω να πεις. Εντάξει, φτάνει. Για δήλωσε την αγάπη παρακαλώ. Τα μία, τελείωσε, το είπα. Το πες. Ό,τι έπιασε, έπιασε. Έλα, πάρε τώρα το αντικείμενο. Επιμένω. Έλα τώρα, έλα. Κάνε. Ωραία αυτό, Αντώνη. Όταν με χορεύει μας έπαιρνε. Όλους τους πήρε. Όλους τους πήρε, Σταύρο. Όπα, όπα. Όπα, του λέει. Και ο ποιητής του λαού, χορεύει. Πάμε, πάρε. Κατράς, welcome. Θα χαλάσει το τέτοιο. Σώπα, δεν χαλάει τίποτα. Άμα το είχε γυρίσει λίγο σε λάγι.
Ξεκινάει μια δύσκολη αποστολή. Να έρθει ο Μανώλης Βραγεδάκης να παίξει το πανηγύρι. Για να δούμε τα παίξω. Βγάλε τη φανέλα σου, βάλε το τόσα κάκι και βάλε το λεβάκι σου. Το Γιάννη του Μαρκόπουλου, το Μανώλη να στείλω να σε πάει κατευθείαν στο Λιόφυτο. Πήγαινε φέρ τα σίδερα. Δεν τραβάτε. Σκαλί θα κατεβώ